Εδώ. Από την τρέλα της έπεσε. Να στριμωχτεί, να κάνει, δεν στέκεται. Των Υπουργικών Ταμείων παρέδωσε ο Υπουργός Εργασίας σε συνάντηση που είχε με τον αρμόδιο των Νέων της Νέας Δημοκρατίας, Νίκο Νικολόπουλο. Η επόμενη μέρα στο Πασόκ τώρα εξακολουθεί να προκαλεί αναταράξεις στην Ιπποκράτους. Το δικό του μήνυμα έστειλε σήμερα από την Βουλή ο Ευάγγελος Βενιζέλος, ενώ ο εκπρόσωπος τύπου του κόμματος, Πάνος Μπελίτης, τόνισε ότι ο Γιώργος Παπανδρέου είναι αυτός που θα θέσει την τρίτη το πολιτικό πλαίσιο για το μέλλον. Την ίδια στιγμή, εκατοντάδες κομματικά στελέχη της Νέας Δημοκρατίας διοργάνωσαν αντιμνημονιακό γλέντι παρουσία συνεργατών του Αντώνη Σαμαρά. Από το βήμα της Βουλής, ο Ευάγγελος Βενιζέλος αναφέρθηκε εμέσως πλην σαφώς στις επόμενες εκλογές, στέλνοντας μήνυμα και στο εσωτερικό του Πασόκ. Το στίχημα των επόμενων εκλογών και της επόμενης μέρας θα κριθεί στην αλήθεια και την ειλικρίνεια. Το στίχημα θα το κερδίσουν αυτοί που θα πούν τα πράγματα με το όνομά τους, δεν θα εξοραίσουν και δεν θα συγκαλύψουν τίποτα. Την Τρίτη, εκτός απρόπτου, θα συνεδριάσει το Πολιτικό Συμβούλιο του Πασόκ, όπου όλοι περιμένουν από τον Γιώργο Παπανδρέου να ανοίξει τα χαρτιά του. Ο κύριος Παπανδρέου θα μιλήσει βάζοντας ένα πολιτικό πλαίσιο και βεβαίως με βάση τη συζήτηση, με βάση τον διάλογο, θα τοποθετηθεί επί όλων των θεμάτων που θα τεθούν. Η ίδια στιγμή όμως όλοι οφείλουν να τοποθετηθούν βάζοντας τα ζητήματα. Ο Κώστας Καρτάλης, μιλώντας στο Βήμα FM, έθεσε και πάλι θέμα ηγεσίας, ενώ ο Κώστας Καρδαλίδης χτύπησε το καμπανάκι για το μέλλον του.